Anything you want done, baby, I'll do it naturally. 'Cause I'm every woman. Οι Avon Voices είναι κάτι που δεν έχει ξαναγίνει. Είναι ένας παγκόσμιος διαγωνισμός τραγουδιού. Φέρνει τόσες πολλές γυναίκες από τόσες πολλές χώρες μαζί και τους δίνει την ευκαιρία να ακουστούν και οι φωνές τους και οι ιστορίες τους σε όλο το κόσμο. Και είναι κάτι απίστευτο. Μόλις τελείωσα να τραγουδάω το τραγούδι του πρώτου γύρου, ακόμα έχω πολύ άγχος, ήμουνα λίγο νευρική, όμως ήταν απίστευτη εμπειρία. Όλοι εδώ στην Avon είναι απίστευτοι και είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ στο Παρίσι και συμμετέχω. Μόλις τραγούδισα το I Turn to You, είμαι πολύ χαρούμενη που έχω φτάσει μέχρι εδώ. Αισθάνομαι λίγο κουρασμένη, αλλά όλα είναι super.